Η Μέση Ανατολή είναι πάντα σε εγρήγορση. Όταν η ένταση αυξάνεται, κάθε άνθρωπος παρακολουθεί. Τα γεγονότα εξελίσσονται γρήγορα και είναι συχνά απρόβλεπτα. Ας δούμε 4 πιθανά σενάρια που μπορεί να προκύψουν. Το πρώτο σενάριο είναι η διπλωματική πίεση. Οι χώρες προσπαθούν να αποφύγουν τις ένοπλες συγκρούσεις. Εδώ, οι κυρώσεις και οι πολιτικές κινήσεις αυξάνονται. Είναι ένα παιχνίδι υπομονής. Οι συνέπειες όμως είναι σημαντικές και διαρκείς. Το δεύτερο σενάριο περιλαμβάνει έμμεσες συγκρούσεις. Αντί για άμεσες μάχες, η ένταση εκφράζεται μέσω μικρότερων συγκρούσεων. Αυτό διατηρεί την κατάσταση ελεγχόμενη. Ωστόσο, η αστάθεια παραμένει πάντα παρούσα. Προχωράμε στο τρίτο σενάριο, η ξαφνική κλιμάκωση. Ένα μόνο γεγονός μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Η ένταση ανατροφοδοτείται και προκαλεί αναταραχή. Οι συνέπειες είναι άμεσες και σοβαρές. Τέλος, το τέταρτο σενάριο είναι η αποκλιμάκωση. Μέσω διαπραγματεύσεων και διεθνούς πίεσης, η ένταση μειώνεται. Αν και μπορεί να μην φαίνεται εντυπωσιακό, είναι συχνά το πιο κρίσιμο. Το μέλλον δεν είναι ποτέ απλό ή προβλέψιμο. Εξαρτάται από τις σημερινές μας αποφάσεις. Εσύ πώς πιστεύεις ότι θα κινηθούμε? Κάνε subscribe για περισσότερα πίσω από τα νέα.